Ολίβια 1503. Ως επιστήμονας εξερευνώ αμέριμνη τα σοκάκια της Μεσαιωνικής Ρόδου, αποφασισμένη για μια πρωτοποριακή ιδέα που μπορεί να μου αλλάξει τη ζωή. Η ιδέα αφορά την κατασκευή ενός κουμπιού του χρόνου που θα μεταξιδέψει στον 21ο αιώνα. Τι θα συναντήσω άραγε? Θα μοιάζει η κοινωνία του μέλλοντος με αυτό που φανταζόμουν? Θα αναγνωρίσουν οι άνθρωποι τις δυσκολίες και τις θυσίες του παρελθόντος ή θα έχουν προχωρήσει τόσο που το παρελθόν θα φαντάζει ξεχασμένο? Νιώθω δέος, αλλά και ταυτόχρονα ανυπομονησία. Έχω ένα καθήκον, να δω πώς το έργο και οι ιδέες της δικής μου εποχής διαμορφώνουν την επόμενη πραγματικότητα. Το κουμπί του χρόνου είναι έτοιμο να ενεργοποιηθεί. Με μία ανάσα σκέφτομαι. Το μέλλον ανήκει σε αυτούς που τολμούν να το φανταστούν. Και εγώ τώρα τολμώ να το αγγίξω. Όνειρο είναι αυτό ή εφιάλτης? Σίγουρα πάντως αυτή η μετάβαση είναι μια αδιανόητη πραγματικότητα. Ήρθε λοιπόν η ώρα να πάρω τις απαντήσεις μου σε αυτόν τον νέο κόσμο. Το πρωί της επόμενης μέρας αποφασίζω να εξερευνήσω το επιβλητικό κάστρο της Ρόδου. Περνάω μέσα από τις πύλες του λιμανιού και οδεύω προς το παλάτι. Εκεί αντικρίζω μια εικόνα που σκόβει την ανάσα. Αρχαιοελληνικά γάλματα με περιτριγυρίζουν, κάνοντάς με να νιώθω δέος και περιέργεια για αυτό που πρόκειται να επακολουθήσει. Ανεβαίνοντας τα σκαλιά, συναντώ κάτι απρόσμενο. Ανθυροπικά θελωγείς περιφέρονται ελεύθερα στο παλάτι, χαζεύοντας το εσωτερικό του. Τι είναι όλα αυτά? Πώς βρέθηκαν αυτά εδώ? Ποιος τα έφερε? Και γιατί? Ο πρώτος μάγιστρος! Μα αυτός έχει πεθάνει! Και τώρα μου μιλάει! Η ιστορία της Ρόδου ακολουθεί μια συγκεκριμένη ιστορική ροή μέχρι σήμερα. Αρχικά οι πότες του Αγίου Ιωάννη εκδιώθηκαν από το Ιεροσόλυμα το 1291 και εγκαταστάθηκαν στη Ρόδο το 1309. Τότε έκτισαν το παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου. Το 1522 η Ρόδος κατακτήθηκε από τον Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπή και πέρασε στα χέρια των Οθωμανών για 400 χρόνια. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, πολλοί εκκλησιαστικοί χώροι μετατράπηκαν σε τζαμιά, ενώ άλλοι κάηκαν, όπως η Βασιλική του Αγίου Ιωάννη. Το χρονικό διάστημα μεταξύ 1912 και 1943, οι Ιταλοί είχαν υπό τον πλήρη έλεγχό τους στο νησί και έως το 1945 συνυπήρχαν μαζί με τους Γερμανούς. Το 1947 οι Ιταλοί αναστήλωσαν το παλάτι. Η Ρόδος ενσωματώθηκε στην Ελλάδα το 1948 και το παλάτι αποτελεί ως και σήμερα έναν δημοφιλή ιστορικό χώρο.